Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω συνταγή για μοσχαράκι κοκκινιστό. Φανταστικό, να λιώνει στο στόμα, έτσι. Εσείς μπορείτε να το συναντήσετε με πατάτες, με μακαρόνια, με πιλάφι, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Περιμένουμε ένα λεπτό να ζεσταθεί το τηγάνι μας και ρίχνουμε ελαιόλαδο. Θα ρίξουμε ελαιόλαδο να καλύψουμε τον πάτο του σκεύους που έχουμε και λίγο παραπάνω. Έτσι, γύρω στα 100 γραμμάρια. Θα βάλουμε το μοσχάρι, είναι 1,5 κιλό μοσχάρι. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω ελιά, μπορείτε να βάλετε και σπάλα. Αφήστε το κρέας να τηγανιστεί καλά. Έτσι, θέλουμε 3 με 4 λεπτά τηγάνισμα από την κάθε πλευρά, ίσως και λίγο παραπάνω. Το κρέας μας έχει τηγανιστεί, θα το αφαιρέσουμε, χαμηλώνουμε λίγο τη φωτιά τώρα. Στο ίδιο ζουμάκι θα βάλουμε 2 κρεμμύδια ψιλοκομμένα, 2 καρότα, μία κόκκινη πιπεριά, δίνει άρωμα. Έτσι, γλυκιά πιπεριά. Τα αφήνουμε να μαλακώσουν καλά και όπως είδατε δεν έχω βάλει σκόρδο, έτσι. Το σκόρδο θα το βάλουμε πιο μετά γιατί έχει την ιδιότητα να μαυρίζει και να πικρίζει. Οπότε θα βάλουμε λίγο πιο μετά σκορδάκι. Λοιπόν, έχουν μαλακώσει, θα ρίξουμε τώρα και το σκόρδο, 3 κελίδες σκόρδο. Θα αφήσουμε για άλλα 3-4 λεπτά, έτσι θέλουμε να φύγει η υγρασία. Λοιπόν, μαλακώσανε αρκετά. Θα του πάρουμε το κρέας μας μέσα και το ζουμί. Θα ρίξουμε αλάτι, πιπέρι, προαιρετικά αν θέλετε λίγη καπνιστή πάπρικα, έτσι θα δώσει γεύση και άρωμα. Εγώ τη χρησιμοποιώ πάρα πολύ. Περίπου μία κουταλιά της σούπας. Έτσι κι αλλιώς είναι ουδέτερη. Θα σβήσουμε με ένα ποτηράκι του κρασιού κρασί. Θα αφήνουμε για 1-2 λεπτά να φύγει το αλκοόλ. Εάν θέλετε λίγο πιο τραβηγμένη γεύση μπορείτε να βάλετε κονιάκ, μπορείτε να βάλετε ουίσκι, έτσι.
Μπορεί να μην βάλετε και τίποτα, δεν μπορεί να μην το σβήσετε καθόλου. Εάν φοβάστε, αν έχετε μικρά παιδιά. Θα προσθέσουμε στο μείγμα μας λίγο πελτέ, εγώ έχω σπιτικό. Και θα τελειώσουμε με χυμό ντομάτας, έτσι. Θα βάλετε μία συσκευασία θα προσθέσουμε λίγο νερό. Θα κλείσουμε με καπάκι, θα χαμηλώσουμε τη φωτιά και θα το αφήσουμε να σιγοβράσει. Να σιγοβράσει μέχρι να είναι έτοιμο το μοσχάρι μας. Λοιπόν, 2 ωρίτσες περίπου, σιγανό βράσιμο. Κοιτάξτε πως έχει γίνει, έχει μελώσει. Κλείνουμε τη φωτιά. Πάμε να στήσουμε. Και το φαγητό μας είναι έτοιμο. Το σερβίρετε με πατάτες, με μακαρόνια, με ρύζι, με πουρέ, ό,τι θέλετε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!